Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα, συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το ζήτημά μας, ποιο είναι το θέμα μας. Ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Ποιο θέμα. Οπα. Δικαιοσύνη. Μάλιστα. Καλά, το αναφέρω πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αναφέρομαι και λέω ότι ήρθε η ώρα να βιώσεις κάτι που αφορά δικαίωση. Κάτσε γιατί ξεστρώσα εδώ λίγο, χίλια συγγνώμη. Αφορά δικαίωση στη ζωή σου και αυτό το γεγονός έχει να κάνει με την αναγνώριση. Σύμφωνα με αυτά που πράξατε στη ζωή σας, επιτέλους να έρθει η αναγνώρισή σας, όπως έλεγα λίγο πριν, και έχει να κάνει με το κάρμα αυτή η κάρτα, έχει να κάνει με τις ευθύνες που αναλογούν σε ποιον αναλογούν, και η αλήθεια είναι ότι να μπουν λίγο τα πράγματα σε μία διαφάνεια, να ξεκαθαρίσουν. Μάλιστα, για να δούμε. Άσος Ράβδων, ευκαιρίες, καινούρια αρχή, για μία καινούρια αρχή. Και η κρίση, η κάρτα της κρίσης, μιλάμε τώρα να έχεις βγάλει δύο καρμικές κάρτες. Μιλάμε για πολύ έντονα καρμικά γεγονότα που συμβαίνουν και το γνωρίζουμε αυτό γιατί στο αναφέρω πολλές φορές. Λοιπόν, με την κάρτα της κρίσης αφυπνιζόμαστε, ήρθε μια στιγμή λέει για να γίνει μια αφύπνιση εδώ και να καταλάβουμε το σκοπό της ύπαρξής μας, το σκοπό της ύπαρξης της σχέσης που σας ενδιαφέρει, γιατί εμείς είπαμε μιλάμε τώρα εδώ για τα ερωτικά μας. Κάποιος λοιπόν θέλει να απελευθερωθεί από ενοχές και να λυτρωθεί δίνοντάς του μία ευκαιρία, άσος Ράβδων, που και αυτό βγαίνει συνέχεια στα χαρτιά μας, αναγνωρίζει ότι φέρθηκε πάρα πολύ ανώριμα στο παρελθόν και βλέπεις ότι υπήρχαν πολλοί άνθρωποι που βοήθησαν σε αυτό. Βλέπω ότι συγγενείς, φίλοι, οικογένεια ήθελαν πάρα πολλά πράγματα από αυτόν τον άνθρωπο ή και από σένα και τελικά βλέπουμε ότι για να κάνει τα χατήρια αλωνών αυτό το πρόσωπο δεν ήταν ευτυχισμένο στη ζωή του και με τούτα και μετά έγινε το εξής. Υπόθηκαν ψέματα, υπήρχαν κάποιες συνέπειες, εσείς δεν πληρώσατε την ύφη, ενώ εσείς ήσασταν η αλήθεια και η δικαίωση, έγινε τελείως το ανάποδο, γιατί δεν μπορούσε αυτός ο άνθρωπος να πάρει κάποιες αποφάσεις, γιατί το μυαλό ήταν εγκλωβισμένο και υπήρχαν άνθρωποι και καταστάσεις οι οποίες, αιτίες τέλος πάντων, οι οποίες δεν είχαν καμία κεραιότητα, αλλά είχαν κερδίσει στο παρελθόν αυτοί. Άρα έχουμε ένα διαβολάκι που κέρδισε στο παρελθόν, αλλά τώρα έρχεται η δικαίωση σε σένα σε σχέση με αυτή την κατάσταση. Δικαιώνεσαι και φανερώνεται ποιος είπε την αλήθεια. Τέλος πάντων όλα θα βγουν στην επιφάνεια τώρα. 5 πεντάκτηνα και οι δύο λοιπόν υποφέρετε. Βασικά δείχνει ότι σας πέταξαν έξω από μια κοινότητα, από ένα κόσμο, μια οικογένεια. Δείχνει ότι βρεθήκατε στην απομόνωση, εκεί που ήσασταν ίσως και αυτοί που διοργανώνατε κάποια πράγματα, βρεθήκατε στην απομόνωση. Η αίσθηση της εγκατάλειψης ήταν πολύ σημαντική για εσάς, δηλαδή σας φτάσετε σε ένα σημείο ίσως να έχετε και μία ανέχεια, δηλαδή να φτιάξετε ένα σπίτι, να κάνετε μία κατάσταση, να χτίσατε κάτι και ξαφνικά να το χαίρονται άλλοι και όχι εσείς. Μάλιστα. Τι άλλο λέει, έχω και έναν υπότι πεντάκτηνον εδώ που δείχνει ότι όλο αυτό, το γεγονός που έχει συμβεί στο παρελθόν, μας δείχνει ότι άργησε να πάρει το δρόμο της επιστροφής αυτός για σένα. Βέβαια δείχνει σε αυτή την τράπουλα ότι κάνει κάποια βήματα. Τα βήματα έχουν να κάνουν με την αγάπη, με τον άσο κυπέλων. Θέλει να έρθει να σου μιλήσει για την αγάπη που νιώθει, γιατί μας λέει ότι νιώθει.
Και όχι απλά νιώθει, υπερχιλίζει από συναισθήματα αυτός ο άνθρωπος για σένα και λέει ότι δεν μπορεί να σε ξεχάσει με τίποτα και θέλει να κάνετε μια καινούρια αρχή και επίσης αντιλαμβάνεται ότι συνδέεστε με έναν τρόπο ψυχικά που είναι σαν να λέει εγώ γιατί δεν μπορώ να τη βγάλω από το μυαλό μου ή γιατί δεν μπορώ να το βγάλω από το μυαλό μου. Κάτι που λες και εσύ. Με τα 4 ξύφη πραγματικά. Τώρα βλέπεις, είπα δεν μπορεί να σε βγάλει το μυαλό του και αυτό ακριβώς συμβαίνει. Προσπάθησε να σε επενθύσει, να σε ελευθερώσει, αλλά με τα 4 ξύφη δεν μπορεί να γίνει αυτό. Πιέζεται πάρα πολύ από τη σκέψη σου και πιέζεται για την αδικία που σου έχει κάνει. Προσπαθεί να τα βρει με τον εαυτό του, ίσως έχει ασχοληθεί με διαλογισμό, προσευχή, δεν ξέρω, ίσως και εσύ εδώ. Αλλά αυτή η κάρτα είναι απίστευτη καρμική, είναι το κάρμα σας, είναι το σπίτι σας, είναι αυτό που θα ζούσατε και ξαναλέω νιώθει απίστευτες ενοχές για το κακό που σου έχει κάνει στο παρελθόν. Θέλει λοιπόν οπωσδήποτε αυτή την καινούργια αρχή και επίσης θέλει και σκέφτεται τι μπορεί να γράψει για να σε πείσει, για να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα και προσπαθεί να βρει το θάρρος της ψυχής του αυτός ο άνθρωπος. Πιο πολύ έχει φοβίες, έτσι, πάρα πολλές φοβίες, ειδικά σε βραδινή ώρα και ειδικά στην Πανσέλινο που είχαμε πριν από κάποιες μέρες, τον επηρέασε πάρα πολύ. Είναι σαν να λέει ότι θα σου πει ότι να κάνουμε αυτή την καινούργια αρχή και να τον πιστέψεις, να του δείξεις εμπιστοσύνη και πάμε, του τύπου πάμε, όλα είναι δυνατά ρε παιδί μου να τα πετύχουμε. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Έχει αυτό το στυλ σκέψης αυτή τη στιγμή. Αυτό προσπαθεί να σκεφτεί πώς μπορεί να στο γράψει όσο πιο απλά γίνεται για να σε πείσει, μάλιστα. Δεν αντέχει το χωρισμό σας, όχι με τίποτα, όπως δεν αντέχετε εσείς, δεν αντέχει και αυτός, 10 ράβδι, το άλλο άτομο τέλος πάντων. Δεν αντέχει καθόλου. Το έχει πολύ μεγάλο βάρος. Έχουμε 2 κάρτες που λένε για βάρος. Πιέζεται πάρα πολύ. Αυτός πραγματικά στην κυριολεξία μπορεί να ανεβάζει και πίεση. Το έχω αναφέρει αρκετές φορές αυτό. Έχει ανάγκη λέει να φύγει αυτό το φορτίο από πάνω του και πλέον ο μοναδικός στόχος στη ζωή του είναι αυτός. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Γιατί δεν βγαίνει κάτι άλλο. Κλείνεται στον εαυτό του, στον εαυτό της. Δεν βλέπει από πουθενά φως, να το πω έτσι. Ναι. Είναι κρόνια κάρτα η 10 ράβδη. Και αναλαμβάνει την ευθύνη τώρα πια. Ναι, βγαίνει υπότης νερού. Θέλει οπωσδήποτε, βλέπεις, υπότης πεντάκτηνο, στάσιμη κατάσταση στο παρελθόν, υπότης νερού στο τώρα. Ένας υπότης που θέλει να σου προσφέρει τον εαυτό του, την καρδιά του. Μια ευκαιρία που βασίζεται στο συναίσθημα. Απίστευτα συναισθηματικός τύπος αυτή τη στιγμή. Προτάσεις που θέλει να σου κάνει και θέλει να σου στείλει μια πρόσκληση σε τώρα μήνυμα αυτό που μας έλεγε πριν. Βλέπεις, θέλει οπωσδήποτε να συναντηθείτε εσείς οι δύο κύπελα. Θέλει να σου δες εδώ το συναίσθημα πώς υπερχιλίζει, όπως μας έλεγε πριν και ο Άσος Κυπέλων. Βλέπεις, περάσατε μια πολύ μεγάλη ταραχή στο παρελθόν, αυτός ειδικά, αναγνωρίζοντας τώρα το πόσο σε αγαπά, πόσο μεγάλο είναι το συναίσθημα, θέλει με έναν τρόπο, βλέπεις το ουράνιο τόξο, να ηρεμήσετε πια, να αρχίσουν να κυλούν τα νερά ήρεμα στη ζωή σας, η αγάπη δηλαδή. Οι κούπες είναι ακόμα δικές σας, δεν έχει τελειώσει αυτό το μεταξύ σας, δεν έχει τελειώσει ακόμα και το αναγνωρίζει. Έχουμε επανασύνδεση 6 κύπελα, κάτι που περιμένεις και εσύ, βλέπεις όσο πάνε τα νερά και ηρεμούν περισσότερο. Εσύ εδώ πέρα περιμένεις, όπως και αυτός, έτσι. Και σκέφτεστε πολύ και οι δύο το παρελθόν, οι αναμνήσεις, κοιτάτε τις φωτογραφίες σας το έχω πει πολλές φορές, ψάχνετε το παρελθόν σας, στον ύπνο σας, στο ξύπνιο σας, ονειρεύεστε. Κοιμάστε, ξυπνάτε τέλος πάντων με τη σκέψη αυτού του ανθρώπου όπως και αυτός. Και έτσι με την κάρτα του θανάτου ήρθε η στιγμή να κλείσει ένας κύκλος μεγάλος για να φύγετε από αυτή την ενέργεια των ανθρώπων που δεν σας άφησαν να είστε μαζί, από έναν κύκλο ζωής που πλέον έφτασε στα όρια του. Εδώ θα αλλάξουν πολλά πράγματα στη ζωή σας, όχι μόνο στην αγάπη. Βγαίνουν άτομα τα οποία δεν σας εξυπηρετούν. Τώρα θα θελήσετε πολύ περισσότερα πράγματα για τον εαυτό σας και δημιουργείτε σιγά σιγά χώρο για τα καινούρια μέσα σας.
Βρίσκεστε λοιπόν μπροστά στην αλλαγή και ξαναγίνεστε πάλι ένα παιδί που ξαναγεννιέται, αλλά αλλιώς, άλλη ενέργεια, καθαρή ενέργεια, και αναγεννάστε λοιπόν μέσα από αποδέσμευση του παρελθόντος. 4 κύπελα, αυτό το άτομο σκέφτεται και ξανασκέφτεται ότι δεν τον γεμίζει τίποτα. Κάνει πολλά δάκρυα επίσης. Δεν τον γεμίζει τίποτα. Δεν ενδιαφέρεται για τίποτα, δεν ικανοποιείται με τίποτα. Πολύ ευαίσθητη στιγμή αυτό το διάστημα για αυτόν, και όσες ευκαιρίες και αν του βρεθούν μπροστά του, δεν τις δέχεται, δεν τον ενδιαφέρουν καθόλου. Μόνο γυρίζει το μυαλό του στο παρελθόν, μόνο αυτό κάνει. Αλλά ταυτόχρονα κάνει και την εσωτερική αναζήτηση, έτσι, δεν κάνει μόνο να γυρίσει στο παρελθόν. Κάνει και μία βαθιά, πολύ βαθιά ενδοσκόπηση για το τι έκανε, τι έφτιαξε και όλα αυτά. Το πιο σημαντικό είναι αυτό φυσικά. Γιατί άμα δεν βρεθεί λύση το θέμα τι έκανα και τι δεν έκανα, και με τα 6 πεντάκτηνα βλέπει ότι τελικά εσύ που έκανες τα πιο πολλά, που έπρεπε να ανταμυφθείς πιο πολύ, εσύ εδώ, εσύ ήσουν που στο παρελθόν δεν πήρες αυτά που έπρεπε να πάρεις. Και επίσης μας λέει ότι στο παρελθόν είχε μια απίστευτη έπαρση αυτό το άτομο, πάρα πολύ μεγάλη έπαρση σε σχέση με εσάς τους δύο, και πίστεψε ότι έχει ανέβει σε ένα βάθρο από το οποίο δεν μπορεί να πέσει. Πώς, δεν γίνεται αυτό. Τώρα λέει θέλει να σε δικαιώσει και να κάνει μια... όχι να σε βοηθήσει ακριβώς, να σου δώσει το δίκιο σου. Αυτό δεν είναι βοήθεια, γιατί εσύ το βοήθησες αυτό το άτομο. Μην ξεχνάμε ότι η κεντρική κάρτα είναι τα 2 κύπελα. Ο ένας συμπληρώνει τον άλλον εδώ. Με τα 8 πεντάκτηνα πραγματικά αποσύρεται, ήθελε να είναι μόνος του, κλείνεται ίσως και πολύ στον εαυτό του για να το δουλέψει όλο αυτό. Εστιάζεται πάρα πολύ στο να βελτιωθεί. Δεν ξέρω αν ζητάει βοήθεια από κάπου, καλά κάνει άμα το κάνει, αλλά αφοσιώνεται μόνο στο επαγγελματικά του και στη σκέψη του για το πώς μπορείτε εσείς οι δύο να καταφέρετε να κάνετε πιο ποιοτική τη σχέση σας. Και οι εραστές, έλα εντάξει, οκ. Τι γίνεται εδώ. Και με την κάρτα των εραστών, στην ενέργεια του δίδυμου εδώ, γίνονται έτσι τα γεγονότα, έτσι γίνονται τα γεγονότα, ώστε σας οδηγεί το σύμπαν ο ένας κοντά στον άλλον, δηλαδή δημιουργούνται συνθήκες για να συναντηθείτε εσείς οι δύο, και ίσως στον επαγγελματικό του ή στον επαγγελματικό σου χώρο εδώ, με έναν τρόπο κάπως θα σας οδηγήσει το σύμπαν. Ναι. Και αυτό που καταφέρνετε στην ουσία όλο αυτό το διάστημα είναι να θωρακίσετε το εγώ σας, γιατί είπαμε ότι στο παρελθόν το εγώ σας δούλευε περισσότερο από τα συναισθήματα. Έχουμε λοιπόν μια κίνηση μπροστά σε σένα, έρχεται, και παρά τα εμπόδια θα κάνει την κίνηση. Επίσης λέει ότι υπάρχουν κάποιες συγκρούσεις για να έρθει σε εσένα ακόμα, γι' αυτό προσπαθεί να ηρεμήσει αυτό το άτομο από τις συγκρούσεις και να σου δώσει τον άσο πεντάκτηνο, δηλαδή να βρεθείτε σε μια κατάσταση με μια πολύ ισχυρή κάρτα, μια κάρτα ευχεριών, μια κάρτα ευημερίας, μια κάρτα, ένα καινούριο ξεκίνημα. Ευκαιρία λοιπόν για υλοποίηση και σταθερότητα για σας τους δύο, μέσα από πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή θα έλεγα, γιατί αυτός ο άνθρωπος, έχω τον άσο των ράβδων, έχω τον άσο των πεντάκτηνων, ευκαιρίες λοιπόν για σταθερότητα, υλοποίηση ονείρων, 2 κύπελα, οι εραστές. Τα 2 κύπελα είναι του νερού και οι εραστές είναι του αέρα. Δηλαδή σαν να αναπτύσσεται μια καινούρια ενέργεια. Ο αέρας είναι και η ενέργεια που, άμα θα δεις, έχει πολύ έντονη αυτή η τράπουλα, την ενέργεια του αέρα μέσα. Βλέπεις, έχουμε αυτή την κάρτα που το δείχνει, τα σύννεφα που φεύγουν, και εδώ που ανατέλει κάτι άλλο, μια καινούρια κατάσταση, το ίδιο και με τον άσο πεντάκτηνο. Εδώ αυτό το ζευγάρι έχει περάσει δια πυρός και σιδήρου,
Η κάρτα των εραστών είναι σαν να είχατε δώσει μια υπόσχεση οι δυο σας στο παρελθόν, σε κάποια στιγμή, ότι ό,τι και να γίνει, όπως και να έχει, θα τα καταφέρουμε. Και όπως βλέπεις πίσω, όλη αυτή η διαδρομή, αυτό εδώ που έχετε πίσω σας, είναι ότι φτάνετε στο σημείο να τα καταφέρετε, εξουθεωμένοι ναι μεν, εξαντλημένοι, γιατί έπρεπε πολλά πράγματα να προσπεράσετε, αλλά τα καταφέρνετε, αυτό είναι το σημαντικό. Μάλιστα. Ωραία η ενέργειά σας. Λοιπόν, έχω και 3 άσους, τον άσο των κυπέλων, ναι, βέβαια. Ο υπότης, 2 υπότες, ένας υπότης που τρέχει να έχει αργήσει αυτός πολύ, για άλλους χρόνια και για άλλους μήνες εδώ. Χαμός έχει γίνει. Έχει αργήσει υπερβολικά πολύ αυτός. Για να δούμε λοιπόν, είπαμε ότι θέλει να σου καταθέσει την αγάπη του. Μάλιστα. Για να μπορέσετε να χτίσετε κάτι γερό, κάτι το οποίο δείχνει ότι θυμήσου κάτι για την εμπιστοσύνη είχαμε πει, να εμπιστευτείς λέει τα συναισθήματά σου ώστε να μπορέσει να εκπληρωθεί η επιθυμία σου. Είναι αυτό που βλέπεις το συναίσθημα εδώ, τα 2 κύπελα, γιατί σίγουρα εσείς οι δύο είπαμε έχετε αγαπηθεί πάρα πολύ. Έχετε ζήσει πολύ ωραίες στιγμές μεταξύ σας. Περιμένουμε την επανασύνδεση. Για να δούμε εδώ. Περιμένουμε μια επανασύνδεση εδώ. Για να δούμε. Μάλιστα. Κοίταξε, εδώ πέρα λέει ότι εσείς περιμένοντας αυτή την επανασύνδεση ψάχνατε και βρήκατε εδώ ένα καταφύγιο από ό,τι βλέπω, γιατί αυτό λέει το χαρτί, ότι σε όλη αυτή τη διαδρομή εσείς ψάχνατε να ηρεμήσετε, ίσως και τραβηχτήκατε σε πιο απομονωμένο μέρος ή δεν ξέρει αυτός που μένεις και ναι. Ήταν πολύ βίαιο αυτός, πολύ βίαιος ο χωρισμός σας, ίσως και γι' αυτό να σας έχουν μείνει κάποιες αμφιβολίες ακόμα. Ναι, μεν περιμένετε, αλλά είπαμε ότι κάποιες κουβέντες δεν έχουν υποθεί, οπότε δεν ξέρετε κι εσείς τι γίνεται εδώ και κάπως αναρωτιέστε. Η αγάπη πάντα κερδίζει, όμως πάμε στον άσο κυπέλων, γιατί λέει αυτός ο άνθρωπος θέλει να κάνει την επικοινωνία μαζί σου. Θέλει να κάνει την επικοινωνία μαζί σου, μάλιστα. Δεν αντέχει άλλο μακριά σου, έχει σπάσει πια, δεν αντέχει. Δηλαδή όσο και να κρατήθηκε μακριά σου για τις αποφάσεις που είχε πάρει στο παρελθόν, τώρα έχει σπάσει τελείως, δεν έχει άλλες αντοχές. Είναι στη φάση που δεν αντέχει άλλο και πιέζεται πάρα πολύ, γιατί φοβάται ότι μπορεί να του πεις όχι. Αυτό τον κατακερματίζει, αυτό τον κάνει πολύ περίεργα να νιώθει. Είναι σαν να λέει ότι εγώ αισθάνομαι τώρα την αγάπη μου που υπερχιλίζει για σένα, που τα έχω κάνει όλα μαντάρα, όλα αυτά τα γνωστά ξέρεις, αλλά αυτό το όχι το δικό σου, αν τυχόν και του το πεις, δεν θα αντέξει καθόλου. Μάλιστα. Απ' την άλλη εσύ δεν δείχνεις να είσαι ήρεμη, δείχνεις ότι είσαι συνέχεια σε συνεχόμενες επαναλαμβανόμενες σκέψεις, ίσως πολλές φορές και λίγο παραπάνω από όσο χρειάζεται. Δεν μπορείς να ηρεμήσεις το μυαλό σου, είπαμε όπως αυτός έτσι και εσύ συνεχόμενα σκέφτεστε το ένα στον άλλον. Μάλιστα. Σκέφτεστε ο ένας τον άλλον συνεχόμενα γιατί λέτε ότι είναι ό,τι πιο καλό έχετε γευτεί ποτέ. Έτσι και αυτός λέει το ίδιο πράγμα και εσύ. Είναι ότι πιο καλό έχετε γευτεί ποτέ εσείς οι δύο. Κάτι πιο, πιο γλυκό, μια πολύ γλυκιά σύνδεση. Αυτό που σου είπα ότι είχατε βιώσει πολύ ωραία συναισθήματα. Με την καινούργια αρχή εδώ μας λέει, τι μας είχε πει πριν, ότι σχεδιάζει να σου γράψει, να σου στείλει, να σου πει πώς μπορείτε να το κάνετε αυτό το πράγμα. Για να δούμε εδώ τι λέει.
Λοιπόν, πώς μπορείτε να το κάνετε. Εδώ λέει να βλέπετε ότι όλα είναι δυνατά. Θα σας βοηθήσει, λέει, να δείτε με κάθε τρόπο, να ανοίξετε τα ματάκια σας στο μέλλον και να καταλάβετε ότι θα σας τα δείξει με τέτοιο τρόπο να σας πείσει ότι ναι, είναι δυνατόν να πετύχει αυτή η επανασύνδεση. Λοιπόν, υπό της πεντάκτηνων, κάτσε φύγανε οι κάρτες από τα χέρια μου. Άργησε αυτός ο άνθρωπος πάρα πολύ καιρό, είχε πάρα πολλά εμπόδια, βλέπεις, ήταν στάσιμος, αν είναι δυνατόν. Συγγνώμη για το θόρυβο. Είπαμε ότι αυτός ο υπότης είναι ο στάσιμος υπότης και βγήκε το κόκκινο φανάρι. Δεν το πιστεύω, δηλαδή. Απίστευτο. Άργησε λοιπόν γιατί κάποιοι τον καθοδηγούσαν λάθος και είχε κάποια λάθος ερεθίσματα αυτός ο άνθρωπος, του μιλούσαν για σας και δεν πήγαινε σωστά. Μέχρι να έρθει σε σένα πέρασε από πολλά εμπόδια και από δρόμους οι οποίοι δεν ήταν ευθεία, ήταν λόξοι, έστριβε σε κάποια στενά και μπερδευότανε μέσα σε κάποιες καταστάσεις. Οπότε αυτό έχει να κάνει, όπως σου είπα, με το ότι ακολουθήσανε όλο το λάθος δρόμο, ό,τι λάθος μπορούσαν να ακολουθήσουν, το ακολούθησαν αυτοί οι άνθρωποι και γι' αυτό ήταν στάσιμοι ως προς εσάς. Όμως μας λέει με τα 5 πεντάκτηνα ότι αυτό ότι νιώθετε μόνοι σας εσείς και ότι σας πέταξε ίσως και έξω από το σπίτι, αυτή τη στιγμή το νιώθει και αυτός αυτό το πράγμα, ότι δεν θέλει τίποτα και κανέναν γύρω του, τίποτα και κανέναν γύρω του δεν θέλει. Νιώθει ότι θέλει να προοδεύσει σε σχέση με εσάς, θέλει να κάνει την επόμενη κίνηση, κάτι σαν μήνυμα, σκέψου του αυτό. Και είναι γι' αυτόν τώρα μια τεράστια πρόκληση, έτσι το είπα και πριν, για να κάνει μια κίνηση, τεράστια πρόκληση. Θυμήσου, φοβάται, ξέρεις, τα είπαμε αυτά. Όμως θα αποδεχτεί αυτή την ενέργεια, γιατί λέει ότι θα κάνει τα δύνατα δυνατά για να το καταφέρει. Είπαμε δεν αντέχει το χωρισμό σας, 10 ράβδι. Δεν τον αντέχει, γιατί λέει ότι πιέζεται πάρα πολύ. Επίσης είναι ένα άτομο που έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις στη ζωή του πέρα από εσάς, έχει και υποχρεώσεις. Από την άλλη όμως μας λέει εδώ ότι τώρα πια, ότι οι προσπάθειες που θα κάνει, δες τώρα εδώ, τι ωραία. Εδώ βλέπεις κάνει κάποιες προσπάθειες, του βλέπεις ότι προσπαθεί να βγει από το τούνελ, ωραία. Από πάνω λοιπόν σου απαντά ότι οι προσπάθειες που θα κάνει και κάνει θα σας φέρουν ένα αποτέλεσμα εδώ. Δηλαδή θα είναι θετικό το αποτέλεσμα γιατί κάνει και θα κάνει προσπάθειες. Λοιπόν, 2 κύπελα, καρμική σχέση, ο ένας το αντίκρισμα του άλλου. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Και αυτό που μας λέει ότι αυτός θα κάνει μια κίνηση να έρθει προς τα εσένα. Δεν αντέχει άλλο, μας το βγάζε και χθες αυτό. Βγάζει λοιπόν ότι θέλει να γυρίσει πίσω γιατί αυτά που του λένε, όποιοι του μιλούν, πλέον πια δεν τα δέχεται. Ενώ πριν μας είπε ότι δεχότανε παρεμβολές για τη σχέση σας, τώρα ό,τι και να του λένε για εσάς δεν το δέχεται και θέλει να γυρίσει πίσω. Είπαμε ότι θα βγάλετε πολύ κόσμο από τη ζωή σας, όχι μόνο εσείς και αυτός. Αλλαγή λοιπόν, μεταμόρφωση, αποδέσμευση από ανθρώπους και καταστάσεις για να είστε μαζί. Ναι, γιατί στο παρελθόν οι άνθρωποι αυτοί σας κάνανε κουμάντο λόγω ότι μπορεί να σας υποστήριζαν οικονομικά. Εντάξει. Και ότι όταν ήσασταν μαζί λειτουργήσατε και οι δύο ανώριμα, μπορεί να ζητήσατε τη βοήθεια της μαμάς, της φίλης, του φίλου, του μπαμπά, της γιαγιάς, γιατί ήσασταν ανώριμοι και αυτοί βρήκανε έφορο έδαφος
γιατί βλέπανε ότι πεινούσατε για τη γνώση, αλλά σας δίναν λάθος γνώση. Αυτό είναι το θέμα, δηλαδή δεν σας δίνανε σωστές συμβουλές, αλλά σας εκμεταλλεύτηκαν. Γιατί αφήσατε, ξαναλέω, να τους βάλετε ανάμεσά σας. 4 κύπελα μας λέει ότι ούτε εσύ ούτε αυτό σας γεμίζει κάτι τώρα. Όπου και να πάτε, όπου και να βρίσκεστε, δεν σας γεμίζει τίποτα απολύτως. Και είστε σε μία φάση, εσείς τουλάχιστον, ότι θα τα βάλετε όλα σε μία σειρά αυτή τη στιγμή, γιατί θα κόψετε, είπαμε, με όποιον αυτό σκέφτεται, να κόψει με ό,τι δεν αφήνει για να είστε μαζί. Θα τα βάλει σε μία σειρά έτσι πως τα σκέφτεται τα πράγματα και τα σκέφτεσαι. Σίγουρα και εσύ έβαλες κάποια σειρά μέσα στο μυαλουδάκι σου όλο αυτό το διάστημα, γιατί με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει ότι είπαμε στο παρελθόν δεν έδινε αυτός ο άνθρωπος αυτό που περίμενες να σου δώσει. Μάλιστα. Δεν το έδινε, όχι. Τώρα όμως δείχνει ότι να εμπιστευτείς αυτό το μέλλον, βλέπεις το καθρέφτισμα, εδώ σκέψου ότι είναι ο καθρέφτης, η αντανάκλαση δηλαδή. Αυτό που λέει εδώ τώρα ότι επειδή έγινε το καθρέφτισμα, είδε ο ένας τα λάθη του άλλου και αυτό που έπρεπε να διορθώσει, αυτό σου λέει, εγώ βλέπω σαν να σου λέει ότι βλέπω τα λάθη μου, και να εμπιστευτείς αυτό που θα δεις, αυτή την αλλαγή που έχω κάνει, σου λέει ότι βλέποντας τα λάθη μου είμαι έτοιμος ή έτοιμη να τα διορθώσω ή τα έχω διορθώσει. Εμπιστεύσουμε, λέει. Λοιπόν, με τα 8 πεντάκτηνα χρειάστηκε, είπαμε, να αποτραβηχτείτε και οι δύο και να δουλέψετε τους εαυτούς σας, για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Μάλιστα, για να καταφέρετε... Κοίταξε, τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν λίγο με τη γνώση, έτσι. Όχι, λίγο με τη γνώση έχουν να κάνουν. Εσείς τώρα όλο αυτό καταφέρατε, όλο αυτό το χρονικό διάστημα να ανέβει η πνευματικότητά σας. Ακριβώς αυτό λέει και εδώ. Ότι έχετε εξυψώσει το πνεύμα σας και οι δύο προς τη σωστή κατεύθυνση και πολύ χαίρεστε γι' αυτό, γιατί θυμήσου κάποια στιγμή ότι όταν τον συγχωρέσεις και τα λοιπά, αυτός ο άνθρωπος θα φύγει πολύ μεγάλο βάρος. Πάμε στους εραστές τώρα, στην κάρτα που έχει να κάνει με την αγάπη, την πραγματική αγάπη που ζήσατε στο κάρμα σας, στην πιο ωραία αλλά και πιο δύσκολη κάρτα, ώσπου να φτάσει αυτή η αγάπη, είπαμε, να έρθει κοντά σου αυτός ο άνθρωπος και εσύ. Μέχρι να καταφέρετε λοιπόν να φτάσετε κοντά ο ένας στον άλλον, είχατε τη μεγαλύτερη απώλεια. Δηλαδή εσείς ενώνεστε γιατί δεν μπορείτε ο ένας χωρίς τον άλλον, δεν αντέχετε καθόλου. Και πάμε να δούμε στον άσο πεντάκτηνων. Στην καινούργια ευκαιρία εδώ που σας δίνει το σύμπαν, είπαμε το σύμπαν δεν σταματάει να δίνει ευκαιρίες. Ακριβώς θα σου δώσει την ευκαιρία για αυτή τη γέφυρα επικοινωνίας, έτσι. Εδώ πέρα λοιπόν λέει ότι όλα θα αλλάξουν ομαλά, όλα θα μπουν σε μια κανονική ροή. Στο παρελθόν έσπασαν οι επικοινωνίες ή χάλασαν ή δεν υπήρχαν καθόλου καλές επικοινωνίες, ενώ στο τώρα είπαμε θα χτιστεί κάτι πολύ γερό, πάρα πολύ γερό, ωραία, κάτι που θα αρχίσει να ανθίζει ξανά στο μεταξύ σας και θα είναι γερό σιγά σιγά, θα χτιστεί κάτω από γερές, πολύ γερές βάσεις, έτσι. Και όλα αυτά θα γίνουν γιατί θα συνδεθείτε με τον πιο όμορφο τρόπο, να σου το πω. Ομαλό λέει, όμορφο θα πω εγώ. Τέλος πάντων, ρε παιδί μου, θα δείτε τις δυνατότητες και έτσι θα ξαναανθίσει η αγάπη σας, παρόλο όσους έχουν γίνει.
Αυτό που μας λέει δηλαδή με λίγα λόγια είναι ότι και οι δυο σας είχατε ανοριμότητα, αφήσατε πολύ κόσμο να μπει ανάμεσά σας για τους χύψη λόγους. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό, πήρατε πολύ χοντρό μάθημα και έτσι γι' αυτό κόβετε όλους τους δεσμούς με τους ανθρώπους αυτούς. Σας λέει ότι και πάντα έτσι θα γίνεται, να ξέρεις ότι στα καρμικά πάντα θα υπάρχουν οι ευκαιρίες. Αυτή τη στιγμή δείχνει ότι είστε σε μια τέτοια κατάσταση, εξελίσσεστε, κάτι που σάπισε στο παρελθόν να ξαναχτιστεί και να ανθίσει με τον πιο όμορφο τρόπο. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε λοιπόν, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει αυτό το βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα. Συμβουλή, βίντεο, διάφορα βίντεο που ανεβάζουμε εκεί, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Test είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live πάρει, ενώ και στις δύο περιπτώσεις τι πρέπει να είσαι, άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Τη στιγμή που είπα άνω το 18 ήταν στα 31 λεπτά και 18 δευτερόλεπτα. Τα κοιτάζω, σου λέω όλα εγώ. Αυτό που βλέπω λοιπόν σαν άνοιγμα και σαν γενικό συμπέρασμα είναι η άνθηση, ότι από το πιο άσχημο, το πιο σκληρό, το πιο στήρο παρελθόν που μπορεί να είχαμε, μπορεί να ξαναγεννηθεί το πιο όμορφο, το πιο ελπιδοφόρο, το πιο φωτεινό μέλλον για εσάς. Αρκεί να έχετε το στόχο, μην χαθούμε από το στόχο. Το πιο σημαντικό είναι ο στόχος. Τι στοχεύω. Στοχεύω στη θλίψη, στην ευτυχία, στα όνειρα, στην πίστη. Τι ακριβώς είναι αυτό. Πώς το κάνω τους στόχους μου, τους οραματίζομαι, τους κάνω εικόνα μέσα μου. Συνήθως το βράδυ που πάω για ύπνο. Γιατί την ημέρα υπάρχει μια σύγχυση στον εγκέφαλό μας. Όχι όμως μόνο για τα ερωτικά, για όλα. Για ερωτικά, για επαγγελματικά, για φιλικά. Όλοι ευτυχώς λίγο πολύ αρχίζουν λίγο και ψάχνονται τώρα τελευταία με τις ενέργειες και μπαίνουν καλύτερα στο κλίμα και σιγά σιγά θα ανακαλύψουν έναν υπέροχο κόσμο, γιατί στην ενέργεια υπάρχει η καλή και η κακή. Ανάλογα λοιπόν ποια ενέργεια θα ακολουθήσεις, θα λάβεις και αυτά που είναι να λάβεις. Αυτό είναι μέσα μας το καλό και το κακό. Η εκπαίδευσή σου θα γίνει από σένα τον ίδιο την ίδια. Το παν για μένα, ξαναλέω και θα το τονίζω πάντα, είναι μην χάσεις το στόχο και να έχεις καλή ψυχή, καθαρή ψυχή. Είτε αρέσει σε κάποιους είτε όχι. Όταν έχεις την καθαρή ψυχή θα ανοίξει ο δρόμος και θα έρθει η ευτυχία στη ζωή σου. Γι' αυτό να είσαι το μόνο σίγουρο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο για σένα. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ θερμά.